Λοιπόν, μάγκες, καλώς σε ακόμα βίντεο. Το κανάλι αυτό θα είναι on για lives και για μικρές ενημερώσεις όπως για βίντεο. Ενημέρωση θα σας το κάνω σε βίντεο ή σε polls όταν μας δώσουν την ευκαιρία και ανοίξουν. Και θα ήθελα να πω ότι το κανάλι είναι on και θα επιστρέψουμε δυναμικά. Πάμε για τους 100 sub. Πρέπει να σώσουμε την πόλη. Ο Hitman κινδυνεύει για τσουνάμι. Θα χάσουμε την πόλη και πρέπει να τον βοηθήσουμε. Όπως έχουν τα πράγματα έτσι, κάτι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, αφήστε ένα like, ένα sub, ένα σχόλιο, οτιδήποτε και αυτά. Και δεν ξέχασα άμα σας το είπα ότι θα κάνουμε live στους 100 subs. Θα ανοίξουμε live. Πάντως θα έχει live. Λοιπόν, αυτό ήταν μικρή ανακοίνωση. Like, subscribe, κουδουνάκι. Πάμε να φτάσουμε τους 100 sub. Live θα κάνουμε